Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Ξέρετε τι θα κάνουμε σήμερα? Λοιπόν, θα κάνουμε αυτόν εδώ τον τύπο. Αυτός λοιπόν είναι η τελευταία προσθήκη στην παρέα με τα πασχαλινά που έχουμε φτιάξει. Είχαμε φτιάξει λαγουδάκια, κοκοράκια, διάφορα πράγματα, έτσι. Λοιπόν, αυτός ήρθε να προσθεθεί φέτος στην παρέα. Είναι βάζο, γιατί μου το ζητήσατε. Λοιπόν, μέσα θα είναι πάρα πολύ ωραίο να μπουν αυτά τα μικρά αυγουλάκια που πουλάνε στα σούπερ μάρκετ, που είναι τόσα δούλια μικρούλια, σοκολατάκια. Αυτό λοιπόν, αν το γεμίσουμε με σοκολατάκια και το προσφέρουμε, δεν υπάρχει ωραιότερο δώρο. Μου το ζητήσατε όταν λέω τι έγινε. Το Χριστούγεννα είχαμε φτιάξει τον Νάνο σε βάζο. Λοιπόν, και είχατε ξετρελαθεί όλοι με τον Νάνο. Είπα λοιπόν να κάνουμε κάτι αντίστοιχο, γιατί το ζητάγατε, να κάνουμε κάτι αντίστοιχο για το Πάσχα. Τι να κάνουμε, λέω να κάνουμε λαγό, να κάνουμε κοκοράκι. Εν τέλει ο κύβος ερήφθη, είπα να κάνουμε το κοκοράκι και να έχουμε να κάνουμε και αργότερα και κάτι άλλο. Κάνουμε και το λαγό, ας πούμε, αν προλάβουμε. Λοιπόν, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε. Τι θα χρειαστούμε τώρα για αυτό το κοκοράκι? Θα χρειαστούμε ένα κίτρινο νηματάκι τζιν, το κρυσταλάκι μας για το λιρί του, τα ποδαράκια του, αυτά εδώ, τα διάφορα. Θα χρειαστούμε λίγο πορτοκαλί, τζινάκι για τη μυτούλα του, 2 ματάκια, λίγη κορδελίτσα από αυτή την ωραία που είναι τα χρώματά του, ένα βάζο. Ένα λεπτό να πάω να φέρω το βάζο. Να το, εγώ έχω αυτό το βάζο. Αυτό είναι από μαρμελάδα. Τώρα, δεν με ενδιαφέρει τι βάζο θα μου βάλετε. Αρκεί, εάν το βάζο είναι αρκετά μεγάλο, ας πούμε του μελιού, δεν θα βάλετε επιπλέον αυξήσεις, θα σας πω εγώ σε ποιο σημείο ακριβώς θέλω να προσέξετε, και το ύψος θα το κανονίσουμε πάλι. Δηλαδή, ανάλογα με το βάζο, εμένα με ενδιαφέρει μόνο το καπάκι να μην είναι τεράστιο. Να μην γίνει δηλαδή πολύ πεταχτός ο λαιμός του. Αυτό. Κατά τα άλλα, το πόσο θα είναι το βάζο σαν βάζο δεν με ενδιαφέρει καθόλου, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να τα δούμε στην πορεία. Λοιπόν, φύγαμε. Λοιπόν, βάζουμε. Κάνουμε. Να σας πω και ένα κολπάκι. Όταν είναι να βάλουμε, για να μην κάνουμε τη μαγική θηλιά, όσοι δεν μπορούν να την κάνουν, να κάνουμε και ένα κολπάκι εδώ. Λοιπόν, βάζουμε το πρώτο μας πόντο, αυτό δεν το μετράμε, και κάνουμε 1, 2. Μέσα στο πρώτο λοιπόν εδώ, πάμε τώρα και κάνουμε 6. 1, θέλουμε μέσα στον κύκλο μας να έχουμε 6. 2, 3, 4, 5, 6. Είναι σαν να έχουμε κάνει το μαγικό μας κύκλο, βλέπετε. Για όσους δεν μπορούν να το κάνουν ή για όσους δεν ξέρουν ή για όσους δεν θέλουν, έτσι. Λοιπόν, στην επόμενη σειρά έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε να τα διπλασιάσουμε. Δηλαδή, σε κάθε ένα βάζουμε 2 μέσα και γίνονται 12. 1, 2, 3, 4 μαζί. 3, 4. 5, 6 μαζί. 7, 8 εδώ, στην ίδια τρυπούλα. 9, 10 εδώ. 11, 12, το τελευταίο. Βάζουμε το ποντοδείκτη μας εδώ για να ξέρουμε που τελειώνει η σειρά μας και πάμε τώρα. Στην επόμενη σειρούλα κάνουμε ένα μόνο του στον επόμενο πόντο και 2 μαζί στον επόμενο. 1, 2, 1, 2 θα πηγαίνουμε. Λοιπόν, 1 στον επόμενο, 2 εδώ. Μέχρι 1 εδώ, 2 εδώ. 1 εδώ, 2 εδώ και πάει έτσι μέχρι να τα ξέρουμε πάντα λοιπόν
ότι εάν τα έχουμε κάνει όλα σωστά στο γύρο, στον τελευταίο πόντο θα μας έρχεται πάντα 2 μαζί. Κοιτάξτε εδώ, ένα μόνο του εδώ και 2 μαζί πάνω στον ποντοδείκτη. Πάνω στον ποντοδείκτη λοιπόν πρέπει να μας έρχονται οπωσδήποτε 2 μαζί. Εάν δεν μας έρχονται, θα πηγαίνουμε μία σειρά πίσω να βλέπουμε πού έχουμε κάνει το λάθος. Έτσι, δεν είναι ανάγκη το φτάσουμε ψηλά και να το ξυλώνουμε όλο. Δηλαδή, αν δεν μας πέσουν 2 μαζί εδώ, κάνουμε ένα πίσω και ξαναρχίσουμε τη σειρά. Λοιπόν, στην επόμενη τώρα σειρούλα μας θα κάνουμε 2 μόνα τους και 2 μαζί. 1, 2 και 2 μαζί εδώ. 1, 2 και 2 μαζί εδώ. Δηλαδή, σε κάθε σειρά, να ξέρετε, για να μεγαλώσουμε τον κύκλο, προσθέτουμε στα μοναχικά. 1, 2 μόνα τους και 2 μαζί. Στην επόμενη σειρά θα είναι 3 μόνα τους και 2 μαζί. Τα μοναχικά αυξάνουμε, έτσι. Λοιπόν, 2 μόνα τους εδώ και 2 μαζί. 2 μόνα τους εδώ και 2 μαζί. Και όπως είπαμε, εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι έχουμε 2 μόνα τους, 1, 2 μόνα τους και καταλήγουμε σε 2 μαζί, άρα η σειρά μας έχει έρθει σωστά. Εδώ είναι τα 2 μαζί τώρα. Λοιπόν, στην επόμενη σειρά τι είπαμε ότι θα κάνουμε τώρα? Είπαμε ότι αυξάνουμε μόνο τα μόνα τους. Είχαμε 2 μόνα τους, τώρα θα έχουμε 3 μόνα τους. Και αύξηση μετά, και 2 μαζί δηλαδή. Λοιπόν, 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί. Λοιπόν, τελειώνουμε και αυτή τη σειρούλα και μετά ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή στην επόμενη σειρά, τώρα είμαστε 1, 2, 3 μόνα τους, στην επόμενη σειρά, μόλις φτάσουμε εδώ, στον ποντοδείκτη μας, θα ξεκινήσουμε με 4 μόνα τους, έτσι, δηλαδή 1, 2, 3, 4 μόνα τους και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 μόνα τους και 2 μαζί. Στην επόμενη σειρά. Στη μεθεπόμενη θα πάμε 1, 2, 3, 4, 5 και 2 μαζί. Δηλαδή κάθε φορά θα αυξάνουμε κατά 1 τα μοναχικά τους. Έτσι. Λοιπόν, πάμε. 1. Τώρα είμαστε στα 3. 3 και 2 μαζί. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε και αυτή τη σειρούλα μαζί. Και μετά θα σας πω μέχρι που θα μου πάτε τις αυξήσεις. 1, 2, 3 και 2 μαζί. 1. Κάνουμε το σωματάκι του τώρα, έτσι. 2, 3 και 2 μαζί. Και τελειώνουμε κανονικά, σωστά. 1, 2, 3 και 2 μαζί στον ποντοδείκτη. Λοιπόν, να κάνουμε και τα 2 μαζί στον ποντοδείκτη και να σας πω τι θα μου κάνετε. Λοιπόν, σε αυτή τη σειρούλα τώρα που θα πάμε, είπαμε θα κάνουμε 4 μαζί. Εδώ βάζουμε αυτό να μην το χάσουμε. Λοιπόν, εδώ σε αυτή τη σειρούλα λοιπόν τώρα θα μου κάνετε 1, 2, 3, 4 μαζί και μία αύξηση. 1, 2, 3, 4 μαζί και μία αύξηση. Στην παραπάνω σειρά θα μου κάνετε 1, 2, 3, 4, 5 και αύξηση. 1, 2, 3, 4, 5 και αύξηση γύρω-γύρω. Στην επόμενη θα μου κάνετε 1, 2, 3, 4, 5, 6 και αύξηση. Γύρω-γύρω πάλι. Και στην τελευταία μας σειρά από τις αυξήσεις θα μου κάνετε 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 αύξηση, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 αύξηση, γύρω. Εκεί λοιπόν θα τελειώσουμε τις αυξήσεις μας. Αφού λοιπόν μου ολοκληρώσετε τις αυξήσεις μας, είπαμε 7 και αύξηση, γύρω, μετά θα μου κάνετε 15 σειρές ίσιες τελείως, χωρίς αυξήσεις, χωρίς τίποτα. Και μετά ανοίγω εγώ, αφού μου έχετε κάνει τις 15 σειρούλες τις ίσιες, να δούμε πώς θα το κλείσουμε προς τα επάνω το κοκοράκι, έτσι. Και να σας δείξω ακριβώς τι εννοώ. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε τελειώσει τις αυξήσεις μας και εδώ είναι οι 15 σειρούλες οι ίσιες που σας είπα να μου κάνετε.
Πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πήρα αυτό ευθεία εγώ για να δω ακριβώς εκεί που τελείωσαν οι αυξήσεις, σε ποιο πόντο είμαι και είμαι εδώ. Νάτος. Τικ, εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς θα κλείσουμε. Θέλω όμως να σας κάνω πρώτα μια διευκρίνηση. Εγώ εδώ πέρα, το κοκοράκι μου, ο πάτος ήταν μέχρι το 5 οι αυξήσεις, ακριβώς του πάτου. Όταν λέμε ο πάτος αυτός, ήταν μέχρι το 5. Επειδή εγώ ήθελα να το κάνω λίγο πιο παχουλό, το πήγαμε στο 7 για να μπορούμε μετά να βάλουμε λίγο μέσα γέμιση, ώστε να παχύνει το κοκοράκι. Τώρα, εάν το βάζο το δικό σας είναι πιο χοντρό, θα φτάσετε πάλι στα 7. Δεν χρειάζεται να κάνετε παραπάνω. Αν δηλαδή το βάζο σας είναι ήδη στα 7, δεν χρειάζεται να μου βάλετε αυξήσεις παραπάνω, θα το κρατήσετε στο 7. Και απλώς μετά θα το τεντώσουμε λίγο, να του βάλουμε λίγο γέμιση μέσα, έτσι. Δηλαδή, δεν θα μου το πάτε πάνω από 7. 7 είναι το όριο, για να μην τον κάνουμε και πολύ παχύ, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα. Αφού τελειώσαμε λοιπόν τις 15 σιρούλες ίσχυες, που είχαμε σταματήσει στο 7, έτσι. 7 και αύξηση δεν ήμασταν. Οπότε τώρα που αρχίζουμε να κλείνουμε, θα κλείνουμε 7 και μείωση. Πάμε τώρα. Λοιπόν, βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πλέον επάνω εδώ. Και πάμε να κλείσουμε από το 7 που είχαμε σταματήσει τις αυξήσεις. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τι κάνουμε? Παίρνουμε τον μπροστινό τον πόντο, παίρνουμε και τον επόμενο, περνάμε από μέσα και το κλείνουμε. Αυτό είναι τα ώρα το κλείσιμο που λέμε, έτσι, που κάνουμε σε όλα τα κουκλάκια. Πάμε πάλι δίπλα. 1, 2, 3, 4. Γύρω-γύρω. Με το τελευταίο μας εφταράκι και κλείνουμε τους δύο μαζί. Να το 1 και ένα 2. Έτσι θα τους κλείσουμε παρέα. Πάντα λοιπόν στις μειώσεις ο τελευταίος μας πόντος είναι στο κλείσιμο. Πάει το εφτάρι. Πάμε τώρα να κάνουμε ακριβώς το ίδιο με 6. Δηλαδή, να το κλείσουμε εκεί. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί. Εδώ παίρνουμε τα δύο σπαγκάκια τα μπροστινά, τα περνάμε και τα κλείνουμε. Και πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και τα δύο μπροστινά σπαγκάκια μαζί. Αυτό με αυτό. Ωραία. Πάμε. Γύρω-γύρω λοιπόν τώρα θα μου πάτε έτσι, με 6. 6 και πάμε να κλείσουμε το τελευταίο μας κλείσιμο. Είναι αυτός και αυτός ο πόντος μαζί. Πάντα είπαμε, ο τελευταίος μας πόντος πρέπει να πέφτει στο κλείσιμο. Αυτό λοιπόν το σημείο, αφού κλείσαμε και τα 6, θα κάνουμε 2 σειρές ίσχυες χωρίς κλεισίματα, για να προχωρήσει λίγο προς το επάνω το πλεκτό μας. 2 σειρούλες γύρω-γύρω ίσχυες, έτσι. Τελειώσαμε τις 2 σειρούλες ίσχυες και τώρα πάμε να κλείσουμε το 5. 1, 2, 3, 4, 5. Κλείνουμε τα δύο επόμενα μαζί και πάμε πάλι. 1, 2, 'Έτσι λοιπόν θα μου πάτε γύρω-γύρω, 5 και κλείσιμο, 5 και κλείσιμο, γύρω-γύρω, έτσι.
Κάναμε 5 γύρω-γύρω. Κλείνουμε λοιπόν τώρα τα 2 τελευταία. Ωραία. Και πάμε τώρα να κλείσουμε από τα 4. 4 και κλείνω. 4 και κλείνω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αυτό το έχουμε κλείσει. Πάμε εδώ. 1, 2, 3, 4 και κλείσιμο. Ένα, 2, 3, 4 και κλείσιμο. Γύρω γύρω μου πάτε πάλι μέχρι να φτάσουμε στον ποντοδείκτη, έτσι. Κάντε μου το γύρω γύρω. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε και το 4, το τελευταίο μας. Εκεί και εκεί. Λοιπόν, φτάσαμε στην τελευταία σειρά. Τώρα λοιπόν μου κάνετε μία σειρούλα ίσια, τίποτα άλλο. Έτσι. Μία σειρά χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις. Λοιπόν, και ο τελευταίος μας πόντος. Εδώ λοιπόν τώρα τι κάνουμε. Το τραβάμε λίγο και το κόβουμε λίγο μεγαλούτσικο, γιατί θα το περάσουμε στη βελόνα για να το σφίξουμε. Εκεί το κόβουμε. Κοιτάμε. Να μπαίνει το βαζάκι μας λίγο στριμωγμένα μέσα, αλλά να μπαίνει. Να το. Βλέπετε, μπαίνει. Λοιπόν, εδώ λοιπόν τώρα τι κάνουμε. Εγώ έχω κόλλα εδώ υφάσματος. Τώρα εσείς μπορεί να μην έχετε, αλλά δεν μας πειράζει. Βάλτε, αν δεν έχετε, το καλύτερο είναι να έχετε, αλλά αν δεν έχετε, βάλτε οποιαδήποτε άλλη κόλλα. Λοιπόν, τι κάνουμε. Παίρνουμε την κόλλα μας. Και πάμε εδώ στο κέντρο και ρίχνουμε λίγη κολλίτσα. Έτσι, για ασφάλεια, όχι τίποτα άλλο. Εκεί. Το καλό με αυτήν την κόλλα και όχι με τη σιλικόνη είναι ότι δεν κοκαλώνει αμέσως. Οπότε μπορούμε με άνεση να ξαναβάλουμε μέσα το βαζάκι μας. Πάμε λοιπόν τώρα προσεκτικά και το βάζουμε στο κέντρο. Να το. Οπ, μπήκε. Εκεί το τεντώνουμε, βλέπουμε ότι έχουμε φτάσει επάνω. Εκεί. Έχουμε φτάσει εδώ. Τι κάνουμε όμως τώρα. Αφού φτάσουμε εδώ, πάμε γύρω από εδώ και βάζουμε αυτό εδώ το πράγμα. Κοιτάξτε το. Εδώ. Αυτή είναι η γέμιση για τα αμιγκουρούμι, για τα κουκλάκια μας, για μαξιλαρία, για πολλά είναι αυτή η γέμιση. Λοιπόν, μέσα στο kit θα σας έχω βάλει γέμιση αρκετή για να μου φτιάξετε τα κουκλάκια σας. Λοιπόν, εδώ τώρα προς το παρόν δεν νομίζω να χρειαστούμε άλλη για την κοιλιά του. Οπότε πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε. Λοιπόν, πάμε εδώ στην άκρη μας τώρα, αφού το έχουμε κολλήσει κάτω να μην μας φεύγει. Πάμε εδώ τώρα και με πολύ υπομονή γεμίζουμε την κοιλίτσα του μέχρι κάτω με μπαμπακάκι για να το χοντρίνουμε, να τον παχύνουμε, έτσι. Πρέπει να έχει φάει το κοκόρι μας. Λοιπόν, προσεκτικά, γύρω. Λοιπόν, εδώ το γεμίσαμε, πάμε πιο εκεί. Μη φοβάστε, εδώ θα το σφίξουμε μετά προς τα επάνω. Εμένα με ενδιαφέρει με το βελονάκι να πάει και λίγο κάτω, δηλαδή χαμηλά. Έτσι, να παχύνει και λίγο προς τα κάτω. Εκεί. Λοιπόν, μου βάζετε γύρω, πάω εδώ τώρα. Βλέπετε, με τον ίδιο τρόπο γεμίζουμε γύρω την κοιλίτσα του. Βάζω εδώ λίγο, το πιέζω με τα δαχτυλάκια μου, το σκουντάω και λίγο με το βελονάκι να πάει χαμηλά, εκεί. Δεν μας φεύγει γιατί το βαζάκι μας έχει κολλήσει. Εκεί. Και θέλει λίγο ακόμα εδώ, βλέπετε. Δηλαδή όπου θέλει γέμιση, εδώ ας πούμε, θέλει λίγο ακόμα. Το γεμίζουμε. Γύρω θα μου το κάνετε αυτό, έτσι. Και αφού το γεμίσουμε, ανοίγω να σας δείξω μετά πώς θα το σφίξουμε πάνω. Έτσι. Το χοντρίναμε όσο θέλαμε. Τώρα βέβαια, εάν εσείς θέλετε να μην τον ταΐσετε τόσο πολύ, ταΐστε το λιγότερο. Εγώ ήθελα να είναι έτσι λίγο τσουποτούλης. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ. Βάζουμε τη βελόνα της σιλικόνης. Ερχόμαστε εδώ και περνάμε. Βλέπετε τι κάνω.
Κοιτάξτε, στην τελευταία μας σειρά όλα ένα-ένα τους πόντους μας. Γύρω-γύρω. Εδώ έχω πιάσει και μαλλιά, παιδιά, από τα μαλλιά μου. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ωραία, φτάνουμε στο τέλος. Λοιπόν, τραβάμε, το βλέπετε? Τραβάμε και το φέρνουμε ακριβώς εκεί. Να σφινώσει, έτσι. Το είδατε πώς το έχω κάνει. Όπως είμαστε λοιπόν τώρα τεντωμένοι, πάμε εδώ και το σφίγγουμε. Να το. Και το στερεώνουμε. Έχω πιάσει και μια τρίχα μου. Ναι, λοιπόν, εκεί. Να το, δεν κατεβαίνει, δεν ανεβαίνει τώρα, δεν κάνει τίποτα. Να βγάλουμε και λίγο εδώ. Έχει πιάσει λίγο χνουδάκι, το βγάλαμε και αυτό. Λοιπόν, το περνάμε λίγο μέσα, για να μην φαίνεται. Και το κόβουμε. Τελειώσαμε λοιπόν από το σώμα. Εκεί. Και το κόβουμε. Αυτό λοιπόν τώρα είναι το σωματάκι μας. Τώρα βέβαια του δίνουμε ό,τι σχήμα θέλουμε, έτσι. Να το. Νάτος. Δεν είναι ομορφούλης? Ωραίος γίνεται. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το κεφαλάκι. Μπαίνουμε εδώ. Είπαμε ότι υπάρχει και αυτός ο τρόπος. Κάνουμε μία αλυσίδα, 2 αλυσιδούλες, μπαίνουμε στην πρώτη και κάνουμε 6. 2, 3, 4, 5, 6. Ωραία. Πάμε τώρα. Μπαίνουμε στην πρώτη αλυσιδούλα, εδώ έχουμε 6 και κάνουμε 2 σε κάθε μία μέσα. Θα έχουμε 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ό,τι κάναμε και στην κυλίτσα δηλαδή. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ωραία. 2 στο καθένα. Στην επόμενη σειρούλα μας θα κάνουμε ένα μόνο του, 2 μαζί. Ό,τι κάναμε και εδώ ακριβώς στον πάτο μας. Ακριβώς στις ίδιες σειρές, μόνο που εδώ φτάσαμε στο 7, ενώ εδώ θα φτάσουμε στο 6. Πάμε. Ένα μόνο του δηλαδή, 2 μαζί, μέχρι το τέλος της σειράς. 1, 2, 3. Εδώ. 4 μόνα τους, 5, 6 μαζί. 7 μόνο του, 8, 9 μαζί. 10 μόνο του, 11, 12 μαζί. 13 μόνο του,
14 με 15 μαζί, 16 μόνο του και 17 με 18 μαζί. Λοιπόν, στην επόμενη σειρούλα τώρα είναι 2 μόνα τους, 2 μαζί. Αυτή είναι η διαφορά. Δηλαδή 1, 2 μόνα τους, 2 μαζί. Έτσι λοιπόν θα μου συνεχίσετε μέχρι το τέλος της σειράς. Στην επόμενη σειρούλα, μόλις φτάσουμε στην αρχή, θα κάνουμε 3 μόνα τους 2 μαζί. Στην παραπάνω σειρούλα 4 μόνα τους 2 μαζί. Στην παραπάνω 5 μόνα τους 2 μαζί. Και στην παραπάνω 6 μόνα τους και 2 μαζί. Μόλις φτάσουμε λοιπόν στα 6 μόνα τους 2 μαζί, ανοίγω για να σας πω πόσο ίσιο θα πάει το κεφαλάκι, έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε εκεί που θέλαμε. Εδώ είναι το άνοιγμά μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6 μόνα τους και 2 μαζί. Τελειώσαμε. Τι κάνουμε? Εδώ που είναι τα 2 μαζί, βάζουμε ένα ποντοδείκτη για να ξέρουμε πού σταμάτησαν οι αυξήσεις μας. Από εδώ και πέρα λοιπόν κάνουμε 9 σειρές ίσχυες χωρίς τίποτα. Γύρω, 9 σειρές. Όταν κάνουμε τις 9 σειρές, για να ξέρουμε πού ακριβώς, εδώ δεν κάνουμε τίποτα, έτσι. Για να ξέρουμε πού ακριβώς θα σταματήσουμε, έχουμε αυτό. Γιατί ανεβαίνοντας, κοιτάμε πού καταλήγουν οι 9 σειρές μας. Το ένα πάνω απ' το άλλο μέχρι να φτάσουμε στο 9. Οπότε ξέρουμε ότι εκεί σταματάμε. Λοιπόν, κάντε μου τις 9 σειρούλες και ανοίγω να συνεχίσουμε. Κάναμε τις 9 σειρές και κοιτάξτε να δείτε, εδώ είναι η τελευταία μας αύξηση. Παίρνω αυτόν τον πόντο ευθεία και φτάνει εδώ. Οπότε ξέρω λοιπόν ότι εδώ πρέπει να ξεκινήσω τώρα τις μειώσεις μου. Τελειώσαμε, πάμε να κλείσουμε τώρα. Αφού λοιπόν φτάσαμε μέχρι το 6 και άνοιγμα, 6 και άνοιγμα σταματήσαμε. Πάμε ακριβώς να κάνουμε το αντίθετο. Άρα 6 και κλείσιμο τώρα. Για να κλείσουμε το κεφαλάκι. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και κλείσιμο. Αόρατο. Παίρνουμε αυτό το πόντο και αυτόν μαζί, το περνάμε από μέσα, το έχουμε κάνει και στην κυλίτσα αυτό και τα κλείνουμε μαζί. Λοιπόν, πάμε πάλι. 6 και κλείσιμο γύρω-γύρω. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και κλείσιμο. Μου το κάνετε γύρω-γύρω και ανοίγω για να πάμε μετά στα 5, έτσι. Λοιπόν, γύρω-γύρω. Τελειώνουμε λοιπόν στο κλείσιμο αυτός και αυτός μαζί. Όπως τελειώνουμε πάντα σε άνοιγμα στις αυξήσεις, έτσι και τελειώνουμε πάντα σε κλείσιμο στις μειώσεις, για να είμαστε σίγουροι ότι η σειρά μας έχει βγει σωστή. Γιατί αλλιώς θα πρέπει να το πάμε μία σειρά πίσω. Γιατί να πιάσουμε γι' αυτό, εκεί. Λοιπόν, πρέπει να πάμε μια σειρά πίσω εάν δεν τελειώνουμε σε μείωση. Γι' αυτό βάζουμε τους ποντοδείκτες για να ξέρουμε. Στην επόμενη σειρά, δηλαδή αυτό με αυτό πρέπει να το κλείσουμε μαζί. Αν δεν το κλείσουμε είναι λάθος η σειρά. Πάμε μια σειρά πίσω. Τώρα πάμε στα 5 λοιπόν. 5 και κλείσιμο. Κάναμε το 6, τώρα πάμε στο 5. 1, 2, 3, 4, 5 και κλείσιμο. Και αυτό γύρω-γύρω. 1 πάλι. 2, 3, 4, 5 και κλείσιμο. Λοιπόν, θα μου το πάτε αυτό έτσι όπως το κάνουμε, γύρω-γύρω μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Φτάσαμε λοιπόν και στο κλείσιμο 5 και 2 μαζί είμαστε. Εδώ, αυτό με αυτό μαζί και τελειώσαμε το 5. Λοιπόν, τι θέλω τώρα από εσάς εγώ. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα μου κάνετε 4 και κλείσιμο, είμαστε 5 και κλείσιμο, έτσι τελειώσαμε. Τώρα θα μου κάνετε 4 και κλείσιμο, 4 και κλείσιμο γύρω-γύρω. 3 και κλείσιμο, 3 και κλείσιμο γύρω-γύρω. 2 και κλείσιμο, 2 και κλείσιμο γύρω-γύρω και εκεί θα σταματήσετε. Μόλις δηλαδή μου κάνετε 2 πόντους και κλείσιμο, θα μου σταματήσετε για να το γεμίσουμε μετά να τελειώσουμε το κεφαλάκι, έτσι. Λοιπόν, φτάστε μου στο 2 και κλείσιμο και ανοίγω πάλι. Κάναμε το 2 και κλείσιμο και τώρα πάμε να κάνουμε μία σειρά όλο ίσια χωρίς τίποτα, έτσι.
Λοιπόν, μία σειρούλα όλο ίσια μέσα στους πόντους. Ωραία, να τελειώσουμε και την ίσια σειρούλα. Η ίσια σειρούλα, να ξέρετε, είναι ο λαιμός του. Δηλαδή είμαστε, για να σας το δείξω κιόλας, είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο του λαιμού. Τώρα λοιπόν κάνουμε το λαιμουδάκι και μετά θα αρχίσουμε να ανοίγουμε για να φτιάξουμε το κάτω μέρος του λαιμού, λέει το καπάκι βασικά, έτσι. Πάμε να την κάνουμε την ίσια σειρούλα. Τώρα θα μπορούσαμε να το γεμίσουμε, αλλά για να μην μας παιδεύει, θα το γεμίσουμε όταν έχουμε τελειώσει το άνοιγμα, οπότε δεν έχουμε θέμα, γιατί από εδώ και πέρα τώρα θα ανοίγουμε, οπότε η τρύπα μας είναι αρκετά μεγάλη. Θα μπορέσουμε να το γεμίσουμε άνετα για να μην μπερδευόμαστε και πιάνετε το μπαμπάκι. Καταλάβατε τώρα γιατί το κάνω και δεν το γεμίζω τώρα. Λοιπόν, τελειώνουμε τη σειρούλα την ίσια. Και πάμε τώρα να ανοίξουμε. Λοιπόν, αφού σταματήσαμε στο 2 και κλείσιμο, πάμε τώρα στο 2 και άνοιγμα για να ανοίξουμε, έτσι. Λοιπόν, έχουμε 1, 2 και 2 μαζί στον επόμενο πόντο. Τώρα ανοίγουμε προς τα έξω για να πιάσουμε το καπάκι. Λοιπόν, 1, 2 και 2 μαζί στον επόμενο πόντο. Το κάνουμε λίγο έτσι για να μας βολεύει, έτσι. Το στρίβουμε λίγο και κρατάμε αυτό λίγο πιο κάτω, να ξέρετε, για να μπορούμε να το πλέξουμε πιο άνετα. 1, 2 και 2 στον επόμενο. Έτσι λοιπόν μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε. Λοιπόν, πάμε στα 3 και άνοιγμα. 1, 2, 3 και 2 μαζί. 1, 2, 3 και 2 μαζί. Γύρω γύρω, έτσι πάλι. Και ανοίγω μόλις τελειώσουμε και αυτή τη σειρούλα. Πάμε στο 4, 1, 2, με τον ίδιο τρόπο. 3, 4 και 2 μαζί. Γύρω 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 πάλι, έτσι. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί μέχρι τον ποντοδείκτη. Πάμε στο 5. 2, 3, 4, 5 και 2 μαζί, γύρω γύρω στη σειρούλα μας μέχρι να φτάσουμε πάλι στον ποντοδείκτη. 5, έτσι, 5 και 2 μαζί μετά. Πάμε λοιπόν και στην τελευταία μας αύξηση, είναι 6, 1 και 2 μαζί φυσικά. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί, γύρω γύρω για να τελειώσουμε τις αυξήσεις μας, έτσι, μέχρι να φτάσουμε στον ποντοδείκτη. Εδώ λοιπόν τελειώσαμε τις αυξήσεις και πάμε τώρα να κατέβουμε λίγο ίσια προς τα κάτω για να πιάσουμε το γύσο από το καπάκι και να προχωρήσουμε και λίγο παρακάτω. Οπότε θέλω να μου κάνετε 4 σειρές χωρίς αυξήσεις. Και για να κάνουμε αυτές τις σειρές χωρίς αυξήσεις, έχουμε πει, βγάζουμε τον ποντοδείκτη για να μην μπερδευόμαστε μετά και τον βάζουμε στον τελευταίο πόντο έτσι. Οπότε ξέρουμε ότι εδώ είναι ο τελευταίος μας πόντος. Από εδώ και πάνω λοιπόν μετράμε τις σειρούλες μας, τις 4. Και βλέπουμε ποιος πόντος καταλήγει εδώ, οπότε είμαστε σωστοί. Δεν χρειάζεται δηλαδή να μετράμε 1, 2, 3, 4. Μετράμε τις σειρές ίσιες πλέον. Λοιπόν, κάνουμε 4 σειρούλες ίσιες και ανοίγω για να το γεμίσουμε και να τελειώσουμε το κεφαλάκι, έτσι. Λοιπόν, φύγαμε. Πάμε.
Λοιπόν, εδώ τελειώσαμε λοιπόν. Και πώς βλέπουμε ότι τελειώσαμε? Έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4 και κοιτάξτε να δείτε, παίρνω ευθεία αυτό. Τη βλέπετε? Τάκ και φτάνω εδώ. Οπότε ξέρω ότι έχω κάνει 4 σειρές και ότι είμαι σωστά. Λοιπόν, το βγάζουμε. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε πια. Τελειώσαμε. Κάνουμε ένα βουβό εδώ. Και άλλο ένα εκεί. Εντάξει, τώρα για στερέωμα πιο πολύ. Και το κόβουμε και τελειώσαμε το κεφαλάκι. Τώρα, αυτό το τραβάμε μέσα και το στερεώνουμε, έτσι. Λοιπόν, θα πάρουμε τη σαλίδα να το βάλουμε στη θέση του. Λοιπόν, εδώ λοιπόν αυτό το στερεώνουμε μετά λίγο, έτσι. Το βάλουμε μέσα, την ουρίτσα. Έτσι κι αλλιώς αυτό θα κολληθεί, δεν θα φαίνεται η ουρίτσα. Λοιπόν, και πάμε τώρα να το γεμίσουμε. Λίγο. Θέλουμε να το γεμίσουμε πολύ καλά, έτσι, το κεφαλάκι. Βλέπετε πως θέλω να είναι? Εκεί. Θέλω να βγαίνει λίγο προς τα πάνω το μπαμπακάκι. Εντάξει, λοιπόν, πάμε να το κολλήσουμε. Παίρνουμε το καπάκι και βάζουμε κόλλα στο καπάκι. Εκεί. Καλά. Ωραία. Πάμε το καπάκι εδώ και το πιέζουμε καλά. Πολύ καλά. Εκεί. Το τεντώνουμε και λίγο, να κάτσει μέσα δηλαδή το καπάκι. Εκεί να μας κολλήσει καλά. Ωραία. Και μετά τι κάνουμε? Πάμε εδώ και βάζουμε λίγη κολλίτσα εδώ. Περιμετρικά, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, το κρατάμε λίγο έτσι για να κολλήσει καλά και γύρω εκεί. Αλλά πρέπει να το κρατήσουμε τώρα. Εγώ όπως καταλαβαίνετε θα το κρατήσω κάνα 2-3 λεπτά, θα κλείσω το βίντεο για να κολλήσει, έτσι. Αυτό εδώ το έχω αφήσει στην ησυχία του λίγο να κολλήσει για να μην καθυστερούμε. Θα το ανοίξουμε μετά, αλλά θέλω να κολλήσει καλά γύρω-γύρω. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε το φτερό. Όταν λέμε το φτερό εννοούμε αυτό. Έτσι. Θέλω 2 ίδια κομμάτια δηλαδή. Πάμε. Λοιπόν, μαγικός κύκλος και βάζουμε μέσα 6. Το στερεώνουμε και πάμε. 1. Έπιασε και λίγο μπαμπάκι εδώ. 2. Τα κλασικά μας δηλαδή, ό,τι κάνουμε πάντα. 3. 4. 5. 6. Λοιπόν, σφίγγουμε. Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας και ξεκινάμε. Τα 6 λοιπόν τώρα τα διπλασιάζουμε, βάζουμε 2 σε κάθε πόντο και τα κάνουμε 12. Ξεκινώντας από το πρώτο, από 12, έτσι. Εκεί. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 μες στην ίδια θηλίτσα, έτσι, 2, 9, εδώ μπορούμε να πιάσουμε αν θέλουμε λίγο και εδώ, αν και δεν χρειάζεται, έχει σφίξει τόσο καλά. 9, 10 και στον ποντοδείκτη μας το 11 και το 12, έτσι.
Έλα, ντε μάγκος. Το βρήκαμε. 11 και 12. Λοιπόν, ξανά το ποντοδείκτη μας. Τώρα λοιπόν είμαστε στη σειρούλα που θα κάνουμε ένα μόνο του, δύο μαζί, έτσι, για να ανοίξουμε το φτερό. Λοιπόν, ένα μόνο του εδώ, δύο μαζί στο επόμενο, ένα, δύο, ένα, δύο. Το πάμε μέχρι το τέλος της σειράς, έτσι. Λοιπόν, πάμε στο 2. 1, 2 και 2 μαζί τώρα. Είμαστε στη σειρά που κάνουμε 2. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2 και 2 μαζί γύρω-γύρω. Πάμε στο 3 τώρα. Λοιπόν, 1, 2, 3. Εδώ τελειώνουμε βέβαια τις αυξήσεις του φτερού και 2 μαζί. Το ίδιο γύρω-γύρω. 1, 2, 3 και 2 μαζί. Λοιπόν, τελειώσαμε και το 3. Πάμε μία σειρούλα ίσια τώρα για να αρχίσουμε τα κλεισίματα για να κάνουμε τη μύτη του φτερού. Λοιπόν, μία σειρούλα όλο ίσια. Λοιπόν, εδώ θέλω λίγη προσοχή τώρα. Τώρα αρχίζουμε τις μειώσεις του φτερού, αλλά τις μειώσεις του φτερού θέλουμε να τις κάνουμε σε 2 σημεία να μειώνουμε το φτερό, όχι σε 6. Οπότε τι κάνουμε. Κλείνουμε, δηλαδή κάνουμε 8 και κλείνουμε. 8 και κλείνουμε, 8 και κλείνουμε. Έτσι, λοιπόν, προσέξτε με. 1, αυτό θα το θυμάστε, από 8 ξεκινάμε το φτερό. 2, τα κλεισίματα. 3, 4, 5, δεν θέλουμε να κλείσει απότομα. 6, 7, 8 και τα επόμενα 2, θα το γυρίσουμε από την καλή, ωραία. Τα επόμενα 2 μαζί. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και τα επόμενα 2 μαζί. Δηλαδή, αντί να κάνουμε 6 μειώσεις, κάνουμε 3 για να καταλάβετε, έτσι. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και τα 2 επόμενα με τον ποντοδείκτη μαζί. Λοιπόν, και τα 2 μαζί. Κάνουμε κρυφό κλείσιμο. Είδατε, είναι αυτά που κάνουμε στα αμιγκουρούμ. Σε όλα τα κουκλάκια κάνουμε τέτοιο κλείσιμο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ακριβώς το ίδιο, αλλά με 7. Και κλείσιμο, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και κλείσιμο. Αυτό θα μου το κάνετε γύρω-γύρω. Εκεί. Λοιπόν, πάλι 7. Μέχρι να φτάσουμε στον ποντοδείκτη. 7 και κλείσιμο. Εδώ έχουμε κάνει το 7 και κλείσιμο. Από εδώ και πέρα, κάθε κλείσιμο που θα κάνουμε και μία σειρά χωρίς κλείσιμο. Άρα κάναμε 7 και κλείσιμο, πάμε να κάνουμε μία σειρά ίσια πριν αρχίσουμε το 6. Λοιπόν, αυτή η σειρούλα μας είναι όλο ίσια. Λοιπόν, τώρα πάμε στο 6 κλείσιμο. 2, 3, 4, 5, 6
και κλείσιμο γύρω γύρω. Λοιπόν, να σας πω τώρα από εδώ και πέρα τι θα κάνουμε. Κλείσιμο. Γύρω γύρω. 6 κλείσιμο, 6 κλείσιμο, 6 κλείσιμο μέχρι τον ποντοδείκτη. Εδώ λοιπόν τι θα μου κάνετε. Θα μου κάνετε 6 κλείσιμο, 6 κλείσιμο μέχρι τον ποντοδείκτη και μία σειρά ίσια. Μετά είναι 5 κλείσιμο, 5 κλείσιμο μέχρι τον ποντοδείκτη και μία σειρά ίσια. Μετά είναι 4 κλείσιμο, 4 κλείσιμο μέχρι τον ποντοδείκτη και μία σειρά ίσια. 3 κλείσιμο, 3 κλείσιμα, μία ίσια. 2 κλείσιμο, 2 κλείσιμο, μία ίσια. Και ένα πόντο και κλείσιμο, ένα πόντο και κλείσιμο γύρω γύρω και μία ίσια. Μόλις φτάσετε στον ένα πόντο και κλείσιμο και μία σειρούλα ίσια, ανοίγω για να δούμε το φτεράκι μας θα έχει γίνει μητερό. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε όλοι μαζί. Κάναμε λοιπόν το ένα και κλείσιμο, κάναμε και την ίσια σειρούλα και τώρα πάμε να τα πιάσουμε όλα αυτά εδώ. Λίγο έτσι. Να τα περάσουμε όλα μέσα και να το κλείσουμε. Εδώ τα αφήνουμε λίγο πιο μακρύ το σπαγκάκι, γιατί θα μας βοηθήσει μετά να ράψουμε το φτερό μας. Θα το πάμε στο κέντρο και θα μπορέσουμε να το ράψουμε, έτσι. Οπότε εδώ, να το φτερό. Βλέπετε, να το. Έτσι θα μπει. Πολύ ωραίο δεν είναι. Λοιπόν, εγώ φυσικά έκανα άλλο ένα φτερό για να είμαστε έτοιμοι. Έχουμε 2 φτεράκια λοιπόν έτοιμα. Πάμε να δούμε και τι απέγινε το κεφάλι μας τώρα που το έχουμε έτοιμο. Εκεί είναι. Να το. Κόλλησε μια χαρά. Το ανοίξαμε. Ωραία. Είναι τέλειο. Να το. Το κεφαλάκι μας. Του βάλουμε και το φιόγκο μετά. Το φτιάξουμε. Λοιπόν, έτοιμο το κεφάλι μας. Έτοιμο και το φτερό. Του βάλαμε λοιπόν και την κεφάλα του. Νάτος. Λοιπόν, τα φτεράκια τους θα τα βάλουμε μετά φυσικά. Λοιπόν, πάμε τώρα να φτιάξουμε. Στέγνωσε καλά αυτό, δεν κουνιέται τίποτα. Πάμε να φτιάξουμε τώρα τα ποδαράκια του. Έτσι. Λοιπόν, θα τα βάλουμε κρυσταλλάκι τα ποδαράκια, να τον στούνε λίγο, έτσι. Λοιπόν, και ξεκινάμε λοιπόν με μαγικό κύκλο και 6 πάλι μέσα. Ένα, 2, 3, 4, 6. Λοιπόν, το σφίγγουμε και όπως ξέρουμε πάμε να διπλασιάσουμε κανονικά, έτσι, και να τα κάνουμε 12. Όπως ξέρουμε, όλα τα ανοίγματα του κύκλου είναι ακριβώς τα ίδια, έτσι. Απλώς άλλοτε ξεκινάμε με 6, άλλοτε ξεκινάμε με 8, αλλά η πρώτη σειρά είναι ο διπλασιασμός. Μετά είναι το 1 και άνοιγμα, μετά το 2 και άνοιγμα και πάει λέγοντας ανάλογα πόσο θέλουμε να ανοίξουμε, έτσι. Δηλαδή η τεχνική του κύκλου είναι πάντα η ίδια. Λοιπόν, 2 εδώ. Πάμε στο 1 και άνοιγμα τώρα. 1 και 2 μαζί. 1 και 2 μαζί μέχρι τον ποντοδείκτη, έτσι. Συνέχεια το ίδιο. 1 και 2 μαζί. Εδώ λοιπόν τώρα πάμε να κλείσουμε το ποδαράκι του, έτσι. Οπότε κάνουμε 7 και κλείσιμο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και κλείσιμο. Εδώ μπορούμε να κάνουμε απλό κλείσιμο γιατί έτσι κι αλλιώς δεν φαίνεται. Και 2 μαζί δηλαδή. Πάλι το ίδιο. 7 και κλείσιμο. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7. Πάμε στο 6 και κλείσιμο γύρω-γύρω τώρα. 2, 3, 4. Και κλείσιμο. Τελειώσαμε λοιπόν το 6 και κλείσιμο και πάμε τώρα μία σειρά ίσια, χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις, χωρίς τίποτα. Γύρω, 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 γύρω μέχρι τον ποντοδείκτη. Λοιπόν, τώρα πάμε στο 5 και κλείσιμο. 1, 2, να το πιάσουμε καλά. 2, 3, 4, 5 και κλείσιμο. 1, 3, 4, και κλείσιμο. Λοιπόν, τώρα θα μου κάνετε και μία σειρά ίσια, χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις. Λοιπόν, κάντε μου και την ίσια σειρούλα και ανοίγω. Τελειώσαμε λοιπόν και την ίσια σειρούλα και τώρα είμαστε στο 4. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε? Θα μου κάνετε 4 μείωση, 4 μείωση, 4 μείωση σε όλη τη σειρά. Μετά θα μου κάνετε 3 μείωση, 3 μείωση, 3 μείωση σε όλη τη σειρά. Και μετά θα μου κάνετε 2 μείωση, 2 μείωση μέχρι το τέλος της σειράς. Και τελειώνει το ποδαράκι. Λοιπόν, άρα θα μου κάνετε εσείς μόνοι σας το 4, το 3 και το 2. Έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω. Μετά να το δούμε το ποδαράκι έτοιμο. Δεν έχει κάτι άλλο. Άρα 4 και 2 μαζί. Στην επόμενη σειρά 3 και 2 μαζί. Στην επόμενη 2 και 2 μαζί. Έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω να δούμε το ποδαράκι έτοιμο. Έτσι. Τελειώσαμε. Κλείνουμε. Τραβάμε λοιπόν. Κόβουμε την κλωστούλα. Την τραβάμε. Και το ποδαράκι έχει τελειώσει. Εγώ βέβαια έχω κάνει άλλο ένα. Έτσι. Για να δει τα ποδαράκια του. Και πάμε τώρα να κάνουμε το λοφείο του. Το λοφείο και το λυρί το κάνουμε σε ίσια, όχι σε κυκλική μορφή. Οπότε βάζουμε 15 αλυσιδούλες και γυρνάμε στις 14. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Έτσι. Λοιπόν, γυρνάμε στις 14 και κάνουμε μία σειρούλα άριχτα όλα και μετά γυρνάμε να φτιάξουμε το λοφείο μας. Γυρνάω μένα στον αέρα και κάνουμε τώρα εδώ 1,5 στο πρώτο. 2 διπλά ποδαράκια στα 2 επόμενα. Δηλαδή, όταν λέμε διπλά ποδαράκια, παίρνουμε 2 φορές, μπαίνουμε μέσα και βγάζουμε 1 φορά, 2 φορές, 3 φορές. Ξαναπαίρνουμε 2 φορές, μπαίνουμε στο επόμενο και τα βγάζουμε πάλι σε 3 φορές. Λοιπόν, στην επόμενη κάνουμε πάλι 1,5, δηλαδή κάναμε 1,5, 2 διπλά, 1,5. Το βλέπετε πώς γίνεται? Λοιπόν, και μετά κάνουμε 1,
βουβό. Για να σφίξει το πρώτο μας τέτοιο από το... Λοιπόν, κάνουμε ακριβώς το ίδιο τώρα πάλι. 1,5 στο επόμενο, έτσι. Στα 2 επόμενα κάνουμε διπλά ποδαράκια. Κάνουμε τα λιριά του τώρα. Ένα διπλό ποδαράκι. Έπρεπε να πάρω άλλη μια φορά. Άλλο ένα διπλό ποδαράκι. Ένα μισό. Κάνουμε 2 φορές την ίδια διάταξη δηλαδή. Ένα μισό και ένα βουβό. Και πάμε και στο τελευταίο όπου κάνουμε ένα μισό. Εντάξει. 2 διπλά. Ένα διπλό και άλλο ένα διπλό. Με τη διαφορά ότι εδώ στο τελευταίο κάνουμε ένα ποδαράκι και τελειώσαμε. Να το... Εντάξει. Πάει το λιρί του. Λοιπόν, το σφίγγουμε, το κόβουμε και κρατάμε μακριές τις κλωστούλες. Όλα αυτά κρατάμε μακριές κλωστούλες για να τα δέσουμε μετά, για να τα ράψουμε, έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι. Να το και το λιράκι του. Το από πάνω του. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε και τα λιριά τα από κάτω. Στο σαγόνι του. Να το δείτε. Λοιπόν, τώρα κάναμε αυτό το λιράκι, το πάνω. Και τώρα πάμε να κάνουμε αυτά τα λιράκια, έτσι. Εδώ. Λοιπόν, και μας έχει μείνει μετά, η μητούλα δεν έχουν μείνει πολλά πραγματάκια και μετά θα τα ράψουμε πάνω και θα το τελειώσουμε, έτσι. Πάμε να κάνουμε τώρα το κάτω μας λίρι. Κάνουμε 10 αλυσίδες, σφίγγουμε και κάνουμε 10 αλυσιδάκια. 1, 2, 3, 4, 5, βάζουμε τον νύχι μας στο πέμπτο. 6, 7, 8, 9, 10. Εντάξει. Λοιπόν, μπαίνουμε στο πέμπτο εδώ που έχω τον νύχι μου και κάνουμε ένα ποδαράκι. Μετά κάνουμε ένα μισό ποδαράκι στο επόμενο. Άλλο ένα μισό. Ένα άριχτο. Και ένα βουβό. Η μια του μεριά. Πάμε τώρα πάλι. 10, 1, 2, 10 λυσιδούλες πάλι. 3, 4, 5. Βάζουμε τον νύχι μας. Εδώ. 5. 6, 7, 8, 9, 10. Λοιπόν, μπαίνουμε στο πέμπτο που έχουμε τον νύχι μας και κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι. Ένα μισό. Άλλο ένα μισό. Ένα άριχτο. Και ένα βουβό. Πάει και το λιρί του, να τα. Τα 2 λιριά από κάτω. Λοιπόν, το κόβουμε. Ωραία. Αυτό που δεν χρειαζόμαστε, το στερεώνουμε λίγο από κάτω. Το πρώτο δηλαδή κομματάκι, από εκεί που ξεκινήσαμε. Και το κόβουμε. Θα χρειαστούμε αυτό για να το ράψουμε. Λοιπόν, πάει και το λίρι από κάτω. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την ουρά του τώρα, έτσι. Λοιπόν, μια λυσιδούλα. Τα αφήσαμε αρκετό για να τη ράψουμε κιόλας εκεί.
Λοιπόν, και κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Μπαίνουμε λοιπόν και κάνουμε μία σειρά με άριχτα μέχρι κάτω, έτσι. Λοιπόν, τελειώστε μου τη σειρούλα αυτή. Στο τελευταίο πόντο λοιπόν κάνουμε ένα βουβό. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο, ξανακάνουμε αλυσιδούλες, 1, 2, 3, 4, 13 πάλι. Γυρίζουμε πάλι και κάνουμε ακριβώς τον ίδιο. Στο τελευταίο πόντο βουβό, όλα τα άλλα άριχτα. Πάλι 13. Αλυσιδούλες και γυρίζουμε στο 12, έτσι. Λοιπόν, έχουμε 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Γυρίζουμε πάλι στο 12, κάνουμε άριχτα και στον τελευταίο πόντο πάλι βουβό. Αυτό το πράγμα θα μου το κάνετε 5 φορές. 2, πάμε να το καταλάβουμε καλά. 3, 4, μέχρι το τέλος της σειράς. Γιατί θέλουμε να έχει λίγο φουντωτή ουρίτσα. Μπορεί να είναι κοκοράκι, να μην έχει γίνει ακόμη πετεινός, αλλά να έχει μία ουρά. Ωραία, άλλο ένα. Εδώ λοιπόν τώρα μου κάνετε ένα βουβό και μου ξεκινάτε πάλι από την αρχή. 13. Έτσι, αυτό θα μου το κάνετε 5 φορές. Για να είναι λίγο έτσι η ουρίτσα του φουντωμένη, έτσι. Λοιπόν, 5 φορές θα μου το κάνετε αυτό. Ενώσουμε λοιπόν τώρα όλα αυτά. Πάμε στο πρώτο που κάναμε εδώ και σφίγγουμε με ένα βουβό για να ενώσουμε την ουρίτσα του. Εκεί. Κάνουμε και ένα στον αέρα και είμαστε έτοιμοι. Κόβουμε και αυτό, το οποίο το στερεώνουμε από μέσα γιατί έχουμε αφήσει εδώ ουρίτσα, δεν χρειάζεται. Εκεί. Πάμε από πίσω, λίγο. Αυτό το κρατάμε για να το ράψουμε και εδώ το στερεώνουμε λιγάκι και το κόβουμε. Ωραία. Δεν μας χρειάζεται αυτό. Νάτι και η ουρίτσα μας. Αυτό να το ξεμπλέξουμε λίγο. Εκεί είναι. Λοιπόν, νάτι η ουρίτσα του. Έτσι, λοιπόν, πάει και η ουρίτσα. Τι μας έχει μείνει τώρα? Μας έχει μείνει μία μητούλα. Πολύ μικρή, έτσι. Πάμε να φτιάξουμε τη μητούλα τώρα. Μαγική θηλιά. Εκεί. Κάνουμε 6 πάλι μέσα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Το σφίγγουμε καλά. Και πάμε τώρα να κάνουμε 4 σειρές με τα 6. Δεν κάνουμε τίποτα στη μητούλα. Απλώς κάνουμε 4 σειρές με 6. 1, 2, δεν χρειάζεται καν ποντοδείκτη δηλαδή. 2, 3, 4, 5. Οπ, μας έφυγε το βελονάκι. Αυτό. 6, πάει η πρώτη σειρούλα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μία. 4 θέλουμε. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, 3,
4, 5, να το γυρίσουμε καλά για να βλέπουμε τους πόντους, γιατί είναι μικρούτσικο. Εδώ δεν πιάσαμε και τα 2 σπαγκάκια, το βλέπετε? Να το πάμε να πιάσουμε και τα 2, να το. 5, 6, τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά. Λοιπόν, πολύ προσεκτικά, γιατί είναι πολύ μικρούλι, θα μου κάνετε άλλες 2 σειρούλες. Εδώ, ξέρετε τι θα κάνετε για πιο ευκολία, θα βάλει το βελονάκι και θα κάνετε ένα έτσι, ώστε να μπορείτε να ξεχωρίζετε τους πόντους, έτσι. Δηλαδή, ο επόμενος μας πόντος τώρα είναι αυτός. Ένα λεπτό να σας τον δείξω, για να αρχίσουμε να μετράμε πάλι τους 6. Αυτός, βλέπετε, όταν γυρίσει σωστά, φαίνονται οι πόντοι. Άλλες 2 σειρούλες με 6 θα μου κάνετε, έτσι. 1, 2, τώρα φαίνονται πολύ καλά. Ένα βουβό στο επόμενο, αφού κάναμε τις σειρούλες μας, ένα βουβό και κλείνουμε. Πάει και η μύτη του. Οπότε τώρα έχουμε όλα τα κομματάκια που χρειαζόμαστε έτοιμα. Δηλαδή, να τα ξαναπούμε. Έχουμε. Αυτό το έχουμε έτοιμο, έχει κολλήσει, είναι τέλειο. Έχουμε λοιπόν 2 φτεράκια, 2 ποδαράκια, 1 λιρί επάνω, 2 λιράκια κάτω. Τώρα θα το δούμε. Την ουρίτσα του και τη μητούλα του. Οπότε τα έχουμε όλα, έτσι. Νάτος. Οπότε τώρα τα ματάκια θα τα βάλουμε στο τέλος, να δούμε πόσο κοντά θα τα βάλουμε, γιατί όσο πιο μακριά είναι τα μάτια, τόσο πιο άγριο γίνεται το κουκλάκι μας, όσο πιο κοντά είναι τα μάτια, τόσο πιο γλυκούλι είναι, έτσι, να το ξέρουμε αυτό. Λοιπόν, να του βάλουμε μετά και το κορδελάκι του. Λοιπόν, και πάμε τώρα να ράψουμε. Εδώ τι έκανα, επειδή εδώ τελειώσαμε, κάπου εδώ είναι, να το τελείωμά μου, έβαλα ένα μάρκερ εδώ για να ξέρω ότι αυτή είναι η μπροστινή μου πλευρά, έτσι, γιατί πίσω είναι το κλείσιμό μας. Οπότε πάμε τώρα να τοποθετήσουμε εδώ, να το βλέπουμε και αυτό, εκεί. Να τοποθετήσουμε τα φτεράκια. Εκεί. Και το άλλο εδώ νομίζω ότι είναι εντάξει. Εκεί. Ναι, προς τα πίσω μια χαρά. Okay. Εκεί. Είμαστε καλά. Λοιπόν, βάζουμε και αυτό εδώ. Να το. Καλό μας ήρθε. Μια χαρά. Οπότε αρχίζουμε τώρα να ράβουμε. Παίρνουμε τη βελονίτσα μας. Με τη σιλικονίτσα μας. Και τι κάνουμε. Περνάμε αυτό από εδώ. Βλέπετε. Και το πιάνουμε λίγο από κάτω. Δεν φαίνονται. Βλέπετε οι βελονιές μου. Το περνάω από κάτω και προς τα πάνω. Από κάτω και προς τα πάνω μέχρι να βγω εδώ. Εκεί. Λοιπόν, ξαναπάμε λίγο. Προς τα κάτω. Πιάνω την κάτω πλευρά. Έτσι. Ωραία. Εκεί πάλι και πιάνω την κάτω του πλευρά. Γι' αυτό είναι διπλό το χτερό. Οπ, μας έπιασε εδώ. Ξαναμπαίνω εδώ. Πάω πάλι στην κάτω πλευρά του φτερού, γιατί είναι διπλό, έτσι. Και φτάνω εδώ, δεν θέλω να... Μέχρι εδώ. Καλά είναι, να το ράψουμε. Γι' αυτό θέλουμε να πετάει λίγο, Ωραία. Οπότε, πάμε κάτω. Στερεώνουμε λίγο εδώ από πίσω. Καλά, καλά. Το περνάμε από εδώ μέσα και το βγάζουμε όπου να είναι. Εντάξει. Να το φτερό μας. Ξανακάνουμε άλλο ένα. Έτσι, να το πάμε εδώ πέρα και το κόβουμε. Λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο μουράβεται και το άλλο φτερό. Έτσι. Λοιπόν, ράψαμε τα φτεράκια. Έτσι να τα. Πάμε τώρα να ράψουμε τα ποδαράκια.
Λοιπόν, ένα ποδαράκι μπαίνει εδώ, να φαίνεται από μπροστά, αλλά όχι πολύ. Εκεί. Και ένα ποδαράκι να βάλουμε εδώ. Ωραία. Νομίζω ότι είμαστε καλά. Να φαίνεται λίγο παραπάνω. Μπορούμε να το βγάλουμε και λίγο πιο έξω. Ωραία. Ας το βγάλουμε λίγο πιο έξω. Να φαίνεται λίγο περισσότερο, Ωραία. Και πάμε τώρα να ράψουμε. Πιάνουμε εδώ και εδώ. Και λίγο από την άλλη πλευρά για να στερεωθεί καλά-καλά, Βγάζουμε τώρα την καρφίτσα και συνεχίζουμε από εδώ. Ίσα ίσα έτσι να μας κρατηθεί καλά. Εκεί. Ωραία, λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, εκεί το στερεώνουμε, δεν φαίνεται εδώ, και το περνάμε από μέσα. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο μουράβετε εσείς τώρα το άλλο ποδαράκι, έτσι. Και τα ποδαράκια, έτσι να τα. Πάμε τώρα να βάλουμε το λιρί το πάνω. Εδώ να φαίνεται λιγάκι μπροστά, εκεί νομίζω είναι κέντρο, ναι. Το πιάσω εδώ λίγο, εκεί. Και να το πάμε και προς τα πίσω, ίσια, πάνω από εδώ, από την αρχή, για να ξέρουμε ότι είμαστε στο ίσο του, και να το βάλουμε μέχρι εδώ. Εκεί. Νομίζω ότι είμαστε ίσια, ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς θα το ράψουμε. Αυτό το ράβουμε μια από τη μια, θα σας δείξω τώρα, και μια από την άλλη. Κατεβαίνουμε κάτω, πάμε εδώ. Έτσι, πάμε στην αρχή δηλαδή της αλυσίδας. Ναι. Και μπαίνουμε μία από εδώ, βγαίνουμε από εκεί. Οπ, μας ξεπεράστηκε. Να την περάσω πάλι. Αχ, έχει την τρίχα. Ένα λεπτό ρε παιδιά να περάσω τη βελόνα. Εκεί, την πέρασε. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Ξαναπερνάμε από την κάτω πλευρά του λοφείου, βλέπετε. Μπαίνουμε εδώ και ξαναρχόμαστε πάλι στην άλλη μεριά. Μπαίνουμε πάλι μέσα στο λοφείο. Βλέπετε. Βγαίνουμε από εδώ. Ξαναμπαίνουμε μέσα και πάμε στην άλλη πλευρά πάλι. Λέει το λοφείο μας θέλουμε να στέκεται όρθιο. Ξαναμπαίνουμε μέσα στο λοφείο. Το βλέπετε. Μπαίνουμε εδώ και πάμε στην άλλη πλευρά. Ξαναμπαίνουμε στο λοφείο. Εδώ και πάμε στην άλλη πλευρά. Έτσι με αυτόν τον τρόπο στέκεται όρθιο, βλέπετε. Γιατί αν το κάνουμε έτσι, μπαίνουμε πάλι μέσα στο λοφείο, κοντεύουμε. Αχ, θα μας ξεπεράσει πάλι. Γλιστράει λίγο. Λοιπόν, εκεί. Μπαίνουμε πάλι μέσα. Εδώ, βγαίνουμε πάλι από εκεί. Μπαίνουμε σχεδόν στο τέλος του.
Ξαναμπαίνουμε εδώ, βγαίνουμε από την άλλη. Περνάμε και το τελευταίο μέσα. Μπαίνουμε εδώ, ξαναβγαίνουμε από την άλλη για να το στερεώσουμε καλά, το μπροστινό σημείο και μετά. Περνάμε με τρόπο αυτό λίγο μέσα εδώ. Λίγο μέσα εδώ. Και το κόβουμε. Να το όρθιο λιράκι. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα να του βάλουμε το φιόγκο. Λοιπόν, τι έκανα. Έκανα το φιόγκο του, ώστε να ξέρουμε περίπου που θα βάλουμε το λιρί, για να μην μας καλύψει το φιόγκο τελείως. Οπότε, εδώ περίπου λίγο πιο κάτω από το κέντρο του κεφαλιού, μπορεί και εδώ, να βάλουμε τη μυτούλα. Έτσι. Οπότε, πάμε τώρα να ράψουμε τη μυτούλα. Λοιπόν, αποφασίσαμε που θα βάλουμε τη μύτη του. Οπότε, βάζουμε αυτό εδώ και βάζουμε αυτό εκεί που το είχαμε. Ωραία. Και πάμε τώρα να ράψουμε γύρω-γύρω, προσεκτικά, πόντο-πόντο. Σχεδόν. Λίγο εδώ και στον επόμενο πόντο. Βλέπετε, μπαίνω μέσα στους πόντους που έχουμε γύρω-γύρω. Λίγο εδώ. Και στον επόμενο πόντο. Να στερεώσουμε τη μύτη. Όπα, πιάσουμε το λεφείο. Είναι πολύ διασκεδαστικό. Και είναι και εθιστικό. Αυτά τα μιγκουρούμι, είναι τα μικρούλια δηλαδή, είναι πολύ εθιστικά. Άμα αρχίσεις με το ένα δεν σταματάς. Λοιπόν, νομίζω ότι φτάσαμε. Ωραία. Εδώ. Εκεί για να το στερεώσουμε. Τώρα μπαίνουμε και βγαίνουμε οπουδήποτε. Ξαναμπαίνουμε εκεί που βγήκαμε και ξαναπάμε οπουδήποτε πίσω. Βλέπετε. Αφού φτάσουμε λοιπόν εδώ, το κόβουμε. Βγάζουμε και αυτό. Πάει και η μύτη του. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το λιρί. Το λιρί θα μπει κάτω από την πιτούλα, έτσι, εκεί. Πάμε λοιπόν τώρα να το ράψουμε, μόνο εδώ πάνω θα το ράψουμε το λιρί. Εκεί είναι, ράψαμε και το λιράκι του και κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Μπαίνουμε εδώ. Από εδώ. Μπαίνουμε εδώ. Και το κόβουμε. Λοιπόν, και πάμε τώρα λοιπόν να ράψουμε και την ουρίτσα του και να βάλουμε μετά και τα ματάκια. Την ουρίτσα την έχω βάλει στο κέντρο από τα δύο φτεράκια, έτσι εννοείται. Μας έφυγε, δεν ξαναπεράσουμε. Έπρεπε να έχω αφήσει λίγο περισσότερο
νήμα, αλλά εντάξει, και με αυτό βολευόμαστε, έτσι κι αλλιώς δεν θέλουμε πολύ στην ούρα. Άλλη μία θα το περάσουμε, θα το σφίξουμε, εκεί, και μετά θα το βάλουμε εδώ μέσα πάλι όπως το κάνουμε πάντα και θα βγούμε κάπου και θα το κόψουμε. Νάτι και η ουρά του. Ακόμη δεν έχει γίνει πετεινός για να είναι φαρδιά η ουρά. Εδώ είναι μια χαρά για κοκοράκι. Λοιπόν, σημαδέψαμε και τα ματάκια. Εγώ περίπου εκεί νομίζω ότι είναι μια χαρά. Βάζουμε λίγο κολλίτσα εδώ. Βγάζουμε αυτό. Και βάζουμε μέσα καλά το ματάκι. Αυτό τον έκανα λίγο πιο χαρούμενο. Λοιπόν, έτοιμο το κοκοράκι μας. Πάμε τώρα να δούμε και τα δύο μας κοκοράκια παρέα. Τα κοκοράκια μας είναι έτοιμα, τα βαζάκια μας. Λοιπόν, μέσα θα τους βάλουμε αυτά τα σοκολατένια αυγουλάκια που είναι τώρα το Πάσχα, που είναι από σοκολάτα τυλιγμένα. Λοιπόν, είναι τέλειο δώρο, τέλειο. Λοιπόν, κάτι άλλο. Αυτός εδώ βγήκε λίγο περισσότερο κεφάλας, γιατί είναι ακριβώς η ίδια πόντι, απλώς αυτό το γέμισα λίγο περισσότερο. Οπότε, εάν το γεμίσετε λίγο περισσότερο θα βγει λίγο πιο κεφάλας, εάν το γεμίσετε λίγο λιγότερο θα βγει έτσι, η πόντι είναι ολόιδια, απλώς εδώ έβαλα περισσότερο γέμιση, έτσι. Κατά τα άλλα είναι όπως βλέπετε ολόιδια. Αυτός βγήκε και λίγο πιο στρουμπουλούλης, γιατί και εδώ του βάλα περισσότερη γέμιση. Οπότε, αυτή είναι κοκορίνα μάλλον. Και αυτός είναι κοκοράκος. Λοιπόν, είναι και οι δύο πανέμορφοι. Είναι όμως, είναι φανταστικοί. Λοιπόν, εδώ, νάτι, με την ουρίτσα, είναι πολύ όμορφη, πάρα πολύ όμορφη. Λοιπόν, εγώ πάντως το διασκέδασα πάρα πολύ. Εύχομαι να το διασκεδάσετε κι εσείς πάρα πολύ. Εύχομαι να κάνετε ωραιότατα δώρα από καρδιάς στους αγαπημένους σας ανθρώπους ή και για το σπίτι σας ακόμα ή και για τον σύντροφό σας. Άμα βάλετε αυγουλάκια μέσα, γιατί ωραίο γλυκό είναι. Λοιπόν, ξέρετε τι θα κάνετε τώρα. Θα κάνετε έγγραφη στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι για να μεγαλώσει κι άλλο η παρέα μας. Θα μας βρείτε και σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook. Θα μπείτε και στο site, θα υπάρχει όλο το kit. Βαζάκια βέβαια είναι από μαρμελάδα αυτά. Αλλά επειδή μπορώ να βρω βαζάκια παρόμοια, εάν κάποια κυρία δεν έχει βαζάκι, μπορεί να μου ζητήσει μέσα στο kit που θα βρει να της προσθέσω και ένα βαζάκι παρόμοιο. Όχι από μαρμελάδα, αλλά παρόμοιου μεγέθους, έτσι. Λοιπόν, μπέστε στο site, θα βρείτε και το kit του κοκοράκου, θα βρείτε και όλα τα υλικά, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βιντεάκι να είστε όλοι καλά, καλό Πάσχα να μας έρθει, έτσι. Να προσέχετε τον εαυτό σας, φιλιά πολλά.